Καλησπέρα σας. Έχουμε σήμερα τη χαρά να φιλοξενούμε 3 μουσικούς που έρχονται από 3 διαφορετικές χώρες και 3 διαφορετικές ειδικότητες που συνδημιουργούν σήμερα στην Κύπρο μέσα από το Ιδέων Project. Ποιοι είναι, πώς βρέθηκαν μαζί, γιατί είναι σημαντικός και ιδιαίτερα ενδιαφέρον ο τρόπος που συνυπάρχουν αλλά και επικοινωνούν με το κοινό, θα το μάθετε στη συνέχεια. Καλώς ορίσατε και ευχαριστώ που ήρθατε. Εμείς ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Είναι χαρά να βλέπω ανθρώπους να συνεργάζονται με αυτόν τον τρόπο και χαρά να έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε για αυτά που κάνετε. Να πάμε να δούμε πρώτα ένα βίντεο και να μπούμε μετά στην κουβέντα μας, θέλετε? Φυσικά. Όποιος τις μεγαλότητες ζητά του νου του κόσμου και δεν γνωρίζει πως επάδια βάτηση του δρόμου. Μαρέμπεται τες αφεντιές στα πλούτη του καυχάτε. Εγώ άγνωστο τον εκαλό και πελελός λογάτε. Τούταν αντί και λουλουδά διαβαίνουν και περνούσι και μεταλλάσσουν τα κυρί συχνά τα καταλιούσι. Σαν το γυαλί ραγίζουνται, σαν τον καπνό διαβαίνουν. Ποτέ δεν στέκω ασάλευτα μα πιλαλούν και βγαίνουν. Στα ψηλά τον άνθρωπο καθίζει, τότε και πλειότερο πονεί ότι τον εγκρεμνίζει. Και εκείνα που τον κάνουν συχνά να αναγκαλιάσει, μεγάλοι οφθροί του γίνονται την ώρα που τα χάσει. Κι όσο πια φέντης κράζεται και βασιλιός λογάται, τόσο πια πρέπει να δειλιά πλειότερα να φοβάται. Γιατί έτσι το έχει φυσικό τσιμήρα στο παιχνίδι, να παίρνει απ' τη μια μεριά στην άλλη να τα δίνει. Όποιος φτωχότητα αναθραφή δεν κίζει, του κύκλου τα στρατεύματα ως θέλει να ορίζει. Μα πάντα έγνιος κορπατή κι αν τρώγει κι αν κοιμάται, του ριζικού την όργητα ποτέ δεν τη φοβάται. Κι αν είσαι αγάπη μπερδευτεί, μια σαν κι αυτόν γυρεύγει, κι ουδέ τα μέλη τυραννά ούτε το νου παιδεύγει. Κι αν είσαι αγάπη μπερδευτεί, μια σαν κι αυτόν γυρεύγει, κι ουδέ τα μέλη τυραννά ούτε το νου παιδεύγει. Και αφού πήραμε μια ιδέα από το Ιδέων Project με περιοδίες στην Ελλάδα, με ταξίδια, με συμμετοχές, στο Jam Lab, σε διάφορα πράγματα που έχετε κάνει, να μπούμε στη συζήτηση για να έχουμε και την ευκαιρία να ακούσουμε από εσάς. Να κάνω τις συστάσεις, γιατί δεν τις έχω κάνει ακόμα. Να πούμε ότι στη βασική τετράδα η βασική τετράδα του σχήματος είναι τετράδα. Συμπληρώνεται με το Μίμητο Σανταλή που δεν είναι εδώ μαζί μας γιατί είναι στην Ελλάδα, αλλά συστήνουμε το Βαγγέλη τον Γέτο που παίζει κριτικό λαούτο και τραγουδά και ήταν η αφορμή να δημιουργηθεί η ομάδα. Τον Αλέξη το Γιανγκουλή που είναι κιθαρίστας αλλά και άξιος επαγγελματίας σε θέματα ήχου. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Και ο Ούγκο Ενρίκε Ολίβος που είναι στα τύμπανα και ζει και εργάζεται στην Κύπρο εδώ και πολλά χρόνια. Καλώς όρισες. Ευχαριστώ. Λοιπόν, να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, γνωρίζοντας σας λίγο καλύτερα για όσους ίσως δεν σας ξέρουν. Βαγγέλη, να ξεκινήσω από σένα. Οι νομικοί και οι ποινικές επιστήμες δεν σε κράτησαν που σπούδασες στο Καποδιστριακό και στη Νίκαια, ολοκληρωτικά τουλάχιστον. Η μουσική είναι το μεγάλο κομμάτι της ζωής σου.
Ίσως οι τηλεθεατές μας να σε γνωρίζουν από παραστάσεις θεάτρου, storytelling και διάφορα, συμμετοχές σε ταινίες, όχι μόνο από συναυλίες. Ποιο θα έλεγες εσύ πως είναι το χαρακτηριστικό της μουσικής σου αναζήτησης γενικά? Το εδώ και το τώρα. Να βρίσκω όσο και όπως μπορώ τη σύνδεση οποιασδήποτε καλλιτεχνικής και δημιουργικής πρόκλησης με το σημερινό συγκείμενο, με τη χρονική συγκυρία που ζούμε, χωρίς να γίνομαι διδακτικός και χωρίς να επιβάλλω τις απόψεις μου, αλλά οι απόψεις μου να αφήνονται ελεύθερες μέσα στο δημιουργικό πλαίσιο να το καθορίζουν. Δεν ξέρω αν ακούγεται σαν διακηρυκτική αρχή, αλλά... Ένα μικρό μανιφέστο, πολύ ενδιαφέρον. Χωρίς να το ακολουθώ δογματικά, αλλά αυτοαναλυόμενο στα τελευταία χρόνια βλέπω ότι αυτό κυριαρχεί μέσα μου. Πάρα πολύ ωραία. Να πάω σε σένα, Ούγκο. Μας ήρθες από το Μεξικό το 2009, βλέπω εδώ, με σπουδές στο κονσερβατόριο εκεί, αλλά και σπουδές επικοινωνίας στο Πανεπιστήμιο του Μεξικού. Διακεκριμένος ντράμερ, διαπιστευμένος καλλιτέχνης από διεθνείς οργανισμούς, διδάσκεις στην Κύπρο, δημιουργείς στην Κύπρο. Πώς θα περιέγραφες εσύ τον εαυτό σου, πώς θα σύστηνες εσύ τον εαυτό σου? Ναι, ήρθα στην Κύπρο στις 2009-2010, following my wife, my heart. Είσαι ερωτικός μετανάστης, λέμε εδώ. Ναι. Grande del amor. Yes. Ναι, είμαι μουσικός, drummer, παίξω σε διάφορα projects και σε μια στιγμή γνώρισα ο Βαγγέλης και he invited me to be part of the project and that's how. Και να είμαστε. Είμαστε δηλαδή. Ωραία. Αλέξη, μουσικός, ηχολήπτης, κιθαρίστας, αν και άρχισες να παίζεις από πολύ μικρός και ίδρυσες και το δικό σου γκρουπάκι. Παραμένει πολύ μικρός, συγγνώμη που όχι, είναι ο Βενιαμίν, ας πούμε, δηλαδή. Αλλά νομίζω ότι άρχισε από το σχολείο, μου είπες ότι είχες γκρουπάκι. Ναι, σιγά σιγά από τα... Πόσα ήμουν τότε, 15-16 χρόνια. Βέβαια, μουσική ξεκίνησα από τα 6 μου, αν θυμάμαι σωστά. Όμως τελικά σε κέρδισε η ηχοληψία στις σπουδές, όχι η μουσική αυτή, δηλαδή δεν αυτή καθ' αυτή. Στις σπουδές, ναι, στη ζωή και τα δύο. Οκ. Πώς θα περιέγραφες τον εαυτό σου ως επαγγελματία, τι υπερνικά? Θέλω να πιστεύω ότι βρίσκω έναν balance με τα δύο. Αν και επαγγελματικά κλείνω παραπάνω προς τη ηχοληψία, παραγωγή, κυρίως μουσική παραγωγή. Αλλά προσπαθώ όσο μπορώ να τα συνδυάσω. Ναι. Εννοείς είναι και το κομμάτι το βιοποριστικό που αναγκαστικά πρέπει να κάνεις κάποιες επιλογές, γιατί χρειάζεται και ψωμί στο τραπέζι. Το αντιλαμβάνομαι, δύσκολος χώρος. Να πάμε στο ιδέον. Βαγγέλη, τι ήταν που σε κέρδισε από τα ταξίδια σου στην Κρήτη που σε έφερε στην ανάγκη να το δημιουργήσεις? Ναι, σωστά το τοποθετείς, τουλάχιστον από άποψη αφορμών. Η Κρήτη, χωρίς να έχω καμιά καταγωγή. Πατρινός είσαι? Ναι, έχω μεγαλώσει στην Πάτρα, έχω ζήσει περίπου 10 χρόνια στην Αθήνα και σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Αλλά έχει γίνει η δεύτερη μου πατρίδα εδώ και πάρα πολλά χρόνια, τουλάχιστον 17-18 χρόνια που ταξιδεύω στο νησί, το έχω οργώσει. Έχω φίλους, έχω σχέση ζωής πια με την... Μιλάς για την Κρήτη, να το ξεκαθαρίσουμε, όχι για την Κύπρο. Η Κύπρος γιατί, είναι πρώτη πατρίδα πια, γιατί ζω εδώ τα τελευταία 8-9 χρόνια. Η Κρήτη αποτέλεσε για μένα μια δημιουργική αφορμή, καταρχάς πριν παίξω, πριν ασχοληθώ με οτιδήποτε έχει να κάνει με το κρητικό, ας πούμε, μουσικό ιδίωμα. Από πολύ μικρός με θυμάμαι έτσι σε αυτά τα φολκλωρικά αφιερώματα της ΕΡΤ στην Ελλάδα, ας πούμε, κάτι Κυριακές πρωινά, με χορούς από την Κρήτη και όργανα κτλ. Κάθε φορά, ενώ αποστρεφόμουν έτσι ενστικτωδώς το φολκλωρικό από μικρός, ίσως και λόγω της
μουσικής, ας πούμε, ατμόσφαιρας που επικρατούσε και στην οικογένειά μου. Ο πατέρας μου έπαιζε έτσι μουσική και τα λοιπά, οπότε είχαμε κάποιες αφορμές και κάποιες... Τι μουσική έπαιζε ο πατέρας? Έπαιζε και παίζει, ας πούμε, μπουζούκι, ναι, το τρίχορδο, το ορθόδοξο που λένε. Οπότε η Κρήτη ήταν κάτι σαν το δικό μου παιδικό μουσικό παραμύθι. Όταν μετά κλήθηκα από την ζωή και από την τύχη έτσι, να το επεξεργαστώ περισσότερο μέσα από τα ταξίδια μου, μέσα από το πρώτο λαούτο που απέκτησα κτλ. Ανακάλυψα μια ζώσα παράδοση. Και αυτό είναι νομίζω που μέσα μου γενοβολά όλο αυτό τον κόσμο και παικτικά και συνθετικά. Είναι μια ζώσα παράδοση, οι άνθρωποι ζουν με αυτή την παράδοση. Είναι από τα ελάχιστα μέρη νομίζω του ελληνόφωνου, να το πω έτσι, κόσμου, όπου οι άνθρωποι καλλιεργούν αυτό το οποίο τους παραδόθηκε και το πάνε παραπέρα, αυτό που λέμε παράδοση δηλαδή. Και με αυτό έτσι ποτίζουν την καθημερινή τους ζωή. Χωρίς να το βλέπω ούτε φολκλωρικά όπως είπα πριν, ούτε ας πούμε ρομαντικά. Είναι μια πολύ στιβαρή μουσική βάση, μια πάρα πολύ στιβαρή έτσι, πλατφόρμα πάνω στην οποία μπορείς να κινηθείς. Επειδή βασίζεται στη μαντινάδα που είναι 15 σύλλαβος και ο 15 σύλλαβος είναι η βάση του ελληνόφωνου κομματιού σε πάρα πολλές εκδοχές του. Και επειδή συνεχίζει αυτός ο 15 σύλλαβος, από τον Ερωτόκριτο και τα λοιπά, ας πούμε, μέχρι και σήμερα να εξελίσσεται και να αναπτύσσεται και να γράφονται μουσικές περίεργες πια στην Κρήτη πάνω σε αυτό το σχήμα, βρήκα τον εαυτό μου τουλάχιστον μέσα σε αυτό και χαίρομαι πάρα πολύ που βρήκα και την ομάδα. Και συνένοχους. Ναι. Και ειδικά τον Ούγκο που δεν είχε ξαναπαίξει συστηματικά ελληνική μουσική πολύ, ας πούμε, προερχόμενος από το metal, ας πούμε. Χάρηκα πάρα πολύ που κι αυτός είδε αυτή τη φόρμα, την κριτική, ας πούμε, του 15 σύλλαβου, να το πω έτσι, να έρχεται στα μέτρα του. Ήταν πολύ φοβερό έτσι, η στιγμή που τον είδα να μπαίνει στα κομμάτια με φόρα και ορμή. Πώς αντέδρασες όταν ήρθε και σου είπε, ξέρεις, θέλω να κάνουμε αυτό με βάση την κριτική μουσική? Να πούμε ότι ήσουν δάσκαλος του κάνεις drums. Ένα δύσκολο κεφάλαιο. Πρώτα απ' όλα, ένα μεγάλο συγγνώμη, επειδή δεν μιλώ ελληνικά αρκετά καλά. Δεν χρειάζεται να απολογείσαι εκεί που χρειάζεται. Να σας απαντήσω το καλύτερο που μπορώ. Ήδη το έκανες. Yes. Ο Βαγγέλης ήταν former μαθητή μου και μου είπε ήθελα κάποια βοήθεια με τους ρυθμούς για τη μουσική που είχε. Και άκουσα τα τραγούδια και για εμένα είναι κάτι διαφορετικό. Εγώ πιστεύω η ζωή είναι κάτι μαγικό που έχει το ρυθμό. Και I understand life with rhythm. That's what I do for living. That's who I am. And όταν μου είπε ήθελα η βοήθεια μου, ήταν ένα μεγάλο challenge για μένα, επειδή δεν έπαιξα αυτή τη μουσική καθόλου. Δεν είχα κανένα reference. Ναι, και καμιά επαφή φαντάζομαι, γιατί και αρκετά μακριά από τα ακούσματα τα δικά σου, Μεξικό. Ναι, Μεξικό και Κύπρο. Και δουλέψαμε μαζί με τα κομμάτια. Νομίζω είναι ένα ωραίο παράθυρο για να κάνουμε expression, επειδή η μουσική είναι η γλώσσα. Για να καταλαβαίνουμε πώς ο κόσμος ζει σε ένα χώρα, like in my case, that I came from abroad, πρέπει να ξέρεις πώς είναι η μουσική, τι σημαντικό είναι η μουσική for these people. And that was the big challenge for me to adapt to this new environment with music, through the music.
και αυτή η προσαρμογή σε αυτό το νέο περιβάλλον σε έφερε σε αυτή την ομάδα. Εγώ θέλω να ρωτήσω και το αντίθετο. Πώς διάλεξες τους συνεργάτες σου? Τι ήταν αυτό που έψαχνες πηγαίνοντας στον Αλέξη, πηγαίνοντας στον Ούγκο? Επειδή αναφέρθηκες πριν στον Αλέξη και το ρώτησες για την ηχοληψία και τη μουσική, αυτό το balance που λέει ότι ψάχνει να βρει μεταξύ των δύο εκφράστηκε και στον πρώτο μας δίσκο. Γιατί ο Αλέξης, εκτός από μπασίστας, και παίζει και κιθάρες μέσα σε κάποια κομμάτια, ήταν και ο ηχολήπτης και ο παραγωγός και ο συνενορχιστρωτής του δίσκου. Είναι μια δουλειά homemade, έτσι. Έχει γίνει σε ένα πολύ μικρό στούντιο, που όμως όσο φτωχός και να είναι ο εξοπλισμός που έχεις, και ήταν φτωχός ενώ σε σχέση με ό,τι μπορεί να φαντάζεται κάποιος που δεν είναι στη μουσική, στις ηχογραφίες κτλ. Φαντάζεται τεράστια στούντιο, ας πούμε, κτλ. Αν δεν... Μάλλον εμείς επιλέξαμε να κάνουμε κάτι πιο χειροποίητο, να το πεις, και νομίζω ότι η υφή βγαίνει χειροποίητη σε όλες τις εκφάνσεις. Ο Αλέξης λοιπόν ήταν σε όλα τα στάδια, και στα μουσικά και στα τεχνικά. Και πρέπει να πω ότι παιχτικά εντάχθηκε στην μπάντα αφότου γράφτηκε ο δίσκος, γιατί είδαμε ότι το διασκέδαζε πολύ. Αυτό έτσι σχετικά. Άρα ήταν λίγο φυσική συνέχεια. Με τον Αλέξη ήταν τελείως φυσική, όπως και με τον Ούγκο ήταν τελείως φυσική. Απλά με τον Ούγκο, όντως, εγώ κάποια στιγμή έτσι, στα γεράματα μου ήρθε να πάω να μάθω drums, ας πούμε. Και ρώτησα, θέλω έναν πολύ καλό δάσκαλο, ας πούμε, που να αντέχει τους ισχυρούς χαρακτήρες και τις ισχυρές προσωπικότητες, που είναι και λίγο κελετζίδες. Κελετζίδες, ναι. Τελικά αυτός με άντεξε, εγώ δεν κάθισα σαν μαθητής. Αλλά έψαχνα, ναι. Πρώτα απ' όλα η ανθρώπινη επαφή ήταν ακαριαία, έτσι μας έφερε κοντά αμέσως. Αλλά και παικτικά θαυμάζω τους ανθρώπους, θα πω, δεν θα πω τώρα τους μουσικούς, τους καλλιτέχνες, που δεν φοβούνται να είναι δοτικοί. Αν ακούγεται κλισέ, εγώ το βρίσκω πάρα πολύ σπάνιο στις μέρες μας. Και ο Ούγκο είναι ένας άνθρωπος που ήταν δοτικός με έναν άνθρωπο που δεν γνώριζε, και τον θαυμάζω δύο φορές, γιατί είναι ένας άνθρωπος από μια πολύ μακρινή χώρα. Όσα χρόνια και αν ζήσει σε μια χώρα, και εγώ το νιώθω αυτό στις στιγμές. Και εσύ ερωτικός μετανάστης. Ναι, όχι σε χώρα, και σε άλλη πόλη να ζεις. Πάντα υπάρχει κάτι το οποίο λες, ανήκω, πώς ανήκω, με αποδέχονται, δεν με αποδέχονται, πώς θα προσαρμοστώ ή θα προσαρμοστούν και άλλοι σε κάποιες πτυχές δικές μου. Ένας άνθρωπος λοιπόν που έχει αυτή την φυσική ανασφάλεια της μετακίνησης και της μετανάστευσης, να ανοίγεται και να προσφέρει τον εαυτό του, εγώ το εκτιμώ πάρα πολύ αυτό. Και ο Ούγκο είναι... Ας είναι κλισέ, ας είναι ρομαντικό, νομίζω ότι θέλει κότσια πια να το δηλώνεις και να το κάνεις πράξη. Αλέξη, τι είναι αυτό που θεωρείς ότι είναι το κοινό σας, που σας κρατά μαζί? Τι ήταν αυτό που σε έκανε να μπεις έτσι μέσα με τόση αποφασιστικότητα? Καταρχήν, να πω ότι εγώ μπήκαμε στους ιδέων project γύρω στα μισά της ηχογράφησης. Στα μισά της διαδικασίας της ηχογράφησης του δίσκου. Ήρθαν μια μέρα οι δυο τους και μου λένε... Τον κλείσαμε μέσα στο στούντιο. Φύελα. Μέσα στο στούντιο. Αλλά κάτι δεν πάει καλά. Πες μου, θέλεις να μπεις στο σχήμα? Δεν το σκεφτήκα πολύ. Του λέω ναι. Λειτουργούσες όμως πριν ως κιθαρίστας και με το άλλο σου γκρουπάκι. Δεν ήταν κάτι που είχες αφήσει ή κάτι που... Ναι. Εντάξει, των μπάσων δεν ήταν κάτι που δεν είχα καθόλου επαφή. Αλλά δεν το είχα δουλέψει σε βαθμό όσο κάνω τώρα με τους ιδέων. Είχα το στη γωνιά, έτρωε σκόνη βασικά. Και με τους ιδεών ήταν μια πρόκληση βασικά να κάνω κάτι διαφορετικό. Επειδή σαν κιθαρίστας παίζω κιθάρα είναι περίπου 17-18 χρόνια. Και αυτός μεταλλάς. Ένας παραδοσιακός με δύο μεταλλάδες.
το σημειώνω. Μα αυτό είναι που νομίζω κάνει τα πράγματα τόσο ενδιαφέροντα και είναι και πρόκληση. Νομίζω μπορεί αυτό να είναι η γόμα σας. Ρωτούσα πριν τι σας συνδέει. Ίσως είναι αυτή η πρόκληση του να ξεπεράσεις αυτό που κάνεις και να μπεις σε κάτι άλλο που επίσης γουστάρεις το ίδιο με αυτό που κάνεις. Ναι, με τους δύο μας παραπάνω. Επειδή με ο Χιώργο γνωριζόμασταν που αρκετά πιο πριν. Νομίζω ήταν και ένας λόγος που μπήκα πιο εύκολα στο σχήμα. Εντάξει, εμπιστεύεσαι. Εννοεί ότι με μένα μόνο θα ήταν πιο δύσκολο. Ακριβώς, αλλά περίπου. Μάλιστα. Θέλω να ρωτήσω, θέλω να μας περιγράψετε, παρόλο που έχουμε πάρει μια εικόνα και ήχο, να μας περιγράψετε το είδος το οποίο εκφράζεστε, πώς θα το περιγράφατε, τι είναι αυτό που κάνετε με την παραδοσιακή και με τα πράγματα, με το παρελθόν του καθενός, πώς δένουν αυτά. Νομίζω ότι ο ήχος μας εντάσσεται στο ευρύ φάσμα αυτού που λέγεται στην διεθνή μουσική σκηνή folk rock. Και εγώ θα το έλεγα έτσι και Mediterranean rock. Okay. Με στοιχεία και ηλεκτρικής, έτσι, και ηλεκτρικών δυναμικών από το stoner, από το power metal, από το hard rock κτλ. Από τη μία πλευρά, ας πούμε, των τυμπάνων και του μπάσου κτλ. Αλλά από την άλλη έχουμε και τα ακουστικά όργανα, το λαούτο και το κοντραμπάσο και τα φωνητικά, που φέρνουν όλο αυτό το πιο δυναμικό κομμάτι σε ένα του προσδίδουν έτσι ένα λυρισμό, ας πούμε, θα έλεγα. Ωστόσο, νομίζω ότι έτσι και λίγο αριστοτελικά αναλύοντας το, αυτά τα δύο στοιχεία έχουν γεννήσει ένα τρίτο. Δεν νιώθω ότι είναι ένας συγκερασμός, απλά ένα παζλ, ας πούμε, μουσικών. Οπότε νιώθω ότι ανήκουμε σε αυτή τη χωρία πάρα πολλών σχημάτων και στην Κύπρο τα τελευταία χρόνια και στην Ελλάδα, που παίρνουν στα χέρια τους κάτι που έχει συνηθίσει ο άλλος. Προχθές άκουγα, έτσι μου έδινε τις εντυπώσεις του για ένα live που κάναμε πρόσφατα ένας φίλος και μου λέει, μου λέει, αυτό που κάνετε μου ακούγεται πάρα πολύ οικείο και την ίδια στιγμή ψάχνω να βρω πού ανήκει. Αυτή η κουβέντα εμένα προσωπικά μου αρκεί, με την έννοια ότι η οικειότητα αυτή είναι πολύ βασικό στοιχείο. Δηλαδή, το να νιώθει ο άλλος άνετα ακούγοντας κάτι που νιώθει ότι έχει ξανακούσει σε ένα άλλο ηχητικό πλαίσιο, έτσι προχωράει ο κόσμος και η ζωή, όχι μόνο η τέχνη. Και είναι μια εξέλιξη μοναδική, γιατί σε κάνει να νιώθεις ότι ναι, είμαι σε αυτό το μονοπάτι και πάω προς το μέλλον, κάπως έτσι. Ναι, ξαναλέω σαν άνθρωποι κυρίως και δευτερευόντως σαν μουσική, γιατί η στασιμότητα σημαίνει θάνατο. Η εξέλιξη και η αλλαγή είναι αυτή που δίνει έτσι, ζωή στα πράγματα. Και σίγουρα δεν τίθεται θέμα αμφισβήτησης ή τέλος πάντων έκφρασης της άποψης ότι αφήστε την παράδοση, μην μπερδεύεστε, μην την μπερδεύετε με άλλα πράγματα και τέτοια, γιατί υπάρχει σεβασμός. Ναι. Ξέρεις, Μαρίνα, κάποια στιγμή με την παράδοση οφείλεις να είσαι και λίγο... να μην της δείχνεις το σεβασμό που έχεις συνηθίσει. Να της αναγνωρίζεις την έννοια της λέξης, εγώ αυτό λέω. Φυσικά. Έχεις σεβασμό απέναντι σε οτιδήποτε έχει δημιουργήσει ο άνθρωπος, αλλά παραδίδει, πρέπει να παραδώσει, να πάει παρακάτω. Και προσφέρει στους άλλους ανθρώπους. Θέλω να πω, είναι έτσι λίγο οξύμορο αυτό που λέω, αλλά... στη δημιουργία ο σεβασμός πρέπει να φτάνει μέχρι ενός σημείου. Ο σεβασμός ο μουσιακός, να το πω έτσι. Ναι, αν όχι να μην υπάρχει καθόλου. Πρέπει να υπάρχει μια δημιουργική σύγκρουση με οτιδήποτε σου παραδίδεται. Γιατί αυτό σημαίνει και αναγνώριση και εκτίμηση. Και αυτό είναι η παράδοση. Η αντίληψη του ή πρέπει να διαλύσουμε την παράδοση ή πρέπει να τη σεβαστούμε, δηλαδή τα δύο άκρα, είναι δύο διαστρεβλωμένες νεωτερικές προσεγγίσεις. Δεν υπήρχαν στο παρελθόν. Ο όρος παράδοση
δεν είμαι μουσικολόγος, ας πούμε, ούτε εθνομουσικολόγος, αλλά όσο γνωρίζω, δεν υπήρχε η έννοια του πώς βλέπουμε την παράδοση πριν 50, 60, 70 χρόνια, όταν οι άνθρωποι είχαν τη μουσική μες στην κοινότητα. Όταν δεν υπήρχαν οι επαγγελματίες μουσικοί και ο μουσικός ήταν κάτι σαν τον ξυλουργό ή σαν τον γαλατά ή σαν τον ταχυδρόμο. Επιτελούσε μια λειτουργία που ήταν απαραίτητη στην κοινότητα. Και δεν μιλάω για πριν 400 χρόνια, μιλάω και για την Κύπρο και για την επαρχία της Ελλάδας, δηλαδή για την πλειοψηφία, ας πούμε, των περιοχών της Ελλάδας. Ήταν ένα λειτουργήμα. Χωρίς να το εξυψώνω αυτό ή να μένω σε αυτό το λειτουργήμα και ο ιερέας, ας πούμε, της μουσικής, αλλά... Όχι, αλλά δίνει το χέρι. Ακριβώς. Άρα αυτό η ανθρώπινη πλευρά, η επιτέλεση μιας λειτουργίας εκ μέρους του μουσικού, νομίζω ότι είναι κάτι που άλλη μια κόλλα που έλεγες προηγουμένως που μας έφερε μαζί. Και η χαρά της. Ναι, βέβαια. Και η χαρά της. Λοιπόν, πρέπει να πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα και θα συνεχίσουμε αμέσως μετά. Ο Κώστας Χαραλαμπίδης, ο δημιουργός, ο συγγραφέας, ο ερευνητής και όχι μόνο, κοντά μας. Ντοκουμέντο, Σάββατο στις 5 το απόγευμα από το Ρικένα. Μάλλον είναι αχρίαστη ερώτηση, αν πιστεύεις στους αγγέλους. Μέσα από μια μεγάλη μου αγάπη που είχα για τη θάλασσα, σιγά σιγά άρχισε ένα ταξίδι διείσδυσης, ένα μυστικό κάλεσμα θα μπορούσα να το πω, και άρχισαν να μεταμορφώνονται οι πέτρες, να βλέπω εικόνες, και μέσα από αυτές τις εικόνες ήταν φτερά, σώματα, σαν έναν κάλεσμα θείο θα μπορούσα να πω, και από τότε μπήκα στη ζωή μου οι αγγέλοι στην τέχνη. Προσωπογραφίες με τη Μαρία Αγγελίδου, Κυριακή στις 3:30 το απόγευμα. Το τραγούδι με αυτό το αφιερώνω στην πολυβασιλισμένη μας Μεγαλόνισσο Κύπρο. Χρονογράφημα, Κυριακή στις 4:30 το απόγευμα. Κώδικας σιωπής. Ο άγνωστος Ακάμας. Οι τελευταίοι κάτοικοι και η ζωή τους στη Χερσόνησο. Εμένα ο Ακάμας είναι η ζωή μου. Νομίζω ότι αν μου πούν που τον Ακάμα να φύγω μια ημέρα να πεθάνω. Μύθοι και παραδόσεις. Οι 100 και πλέον εκκλησίες. Εκείνη μια εκκλησία που δεν βρέθηκε ανοίγει τη νύχτα της Ανάστασης. Κώδικας σιωπής. Ο άγνωστος Ακάμας. Τρίτη, 21 Φεβρουαρίου, στις 10 το βράδυ, από το Ρικένα.
πίσω στο στούντιο του Art Cafe. Μιλάμε σήμερα με 3 μουσικούς για το Ιδέων Project, που έχει το ένα πόδι στην παράδοση και το άλλο πόδι στο μέλλον, αλλά δίνει κάτι καινούριο που μπορούμε όλοι να απολαύσουμε. Είσαι εντάξει με αυτή την περιγραφή ή θες να προσθέσεις? Εννοείς νομικά, ας πούμε, με καλύπτεις. Okay. Θέλω να ρωτήσω, είστε 3 πολύ διαφορετικοί μουσικοί μεταξύ σας. Πώς παίρνετε τις αποφάσεις? Είναι οδηγεί ένας και ακολουθούν οι άλλοι? Μου είχες πει στο τηλέφωνο κάτι που μου κάνει εντύπωση. Μην νομίζεις ότι δεν έχει σχέση ούτε πότε μπήκε κάποιος στο γκρουπ, ούτε πώς αυτός. Είμαστε δημοκρατικοί. Ναι. Ισχύει αυτό το πράγμα. Εντάξει, δουλεύει αυτό το πράγμα? Νομίζω ότι σε κάθε ανθρώπινη συλλογικότητα υπάρχουν τάσεις να υπάρχει μια φυσική, ας πούμε, ηγεσία. Εμείς προσπαθούμε αυτή τη φυσική ηγεσία να την περιορίζουμε στα απολύτως απαραίτητα. Στο δημιουργικό κομμάτι υπάρχει απόλυτη άμεση και καθολική δημοκρατία. Δεν είναι τυχαίο ότι ο δίσκος που βρίσκεται μπροστά σου, ναι, έχει το input, έχει τη συνεισφορά όλων των ανθρώπων που μπήκαν στο στούντιο. Υπάρχουν κομμάτια, ας πούμε, εκεί που έχουμε πνευστά έτσι πολλά, σε ένα από τα κομμάτια που μπήκαν μέσα εμπνευστοί. Εμείς τους λέγαμε, ας πούμε, παίξτε, ξέρω εγώ, αυτό. Μπήκαν μέσα, μας λέτε ανοησίες. Δεν θα παίξουμε αυτό το πράγμα, θέλετε άλλο πράγμα και να σας πούμε τι είναι αυτό. Ωραία, για δώστε το. Και το τραγούδι βγήκε τελείως αλλιώς από αυτό που περιμέναμε. Και αυτό που μας αρέσει πάρα πολύ, γιατί δεν υπήρχε παραγωγός. Αυτό είναι μια υπέρβαση, ξέρεις, στην παραγωγή ενός δίσκου. Συνηθίζεται να υπάρχει ένας παραγωγός που κατευθύνει σαν διευθυντής, ας πούμε, όλη αυτή τη διαδικασία. Είναι πολύ επίπονο να μην έχεις παραγωγό, γιατί ο παραγωγός λύνει πάρα πολλά προβλήματα και αν είναι καλός μπορεί να πάει έναν δίσκο πολύ παραπέρα από ό,τι περιμένεις. Αλλά εγώ το διασκέδασα πολύ περισσότερο ότι there was no producer for the album and it was a collective. Ήταν μια συλλογική, δημοκρατική, ας πούμε, διαδικασία. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Ακούγεται σαν ένα παιχνίδι που μπαίνεις μέσα με πολύ χαρά. Έχει τις δυσκολίες του και το παιχνίδι. Και τα νεύρα του και τους τσακωμούς του και όλα τα πάντα. Πώς είναι? Είσαι ένας επαγγελματίας, έχεις μάθει να έχεις τη σειρά σου, τα πράγματά σου, να διδάσκεις, να είσαι κύριος του εαυτού σου και της κατάστασης. How did it work? Με τον Ιδέων Project νομίζω έχουμε δύο πολλά σημαντική πράγματα που είναι συνεργασία και πρωτοβουλία. And after that, we can cooperate and have initiative to do our job with less stress, with no pressure, because this is something we should enjoy. And I think we found our way to make it work, and it's reflected in the album, and I'm super happy for that. It's the material, or is it respecting each other, or what is it that makes it work like that? I think it's a combination of everything. It's a combination of everything. I understand that we are different people with different culture and different background. We understand life differently. But at the same time, we have something in common that is music. So in that way, it's easy to cooperate and to work, because I respect the differences I might have with some of them or they could have with me. But it's always in the road that we should enjoy what we do. Αλέξη, θέλω να ρωτήσω πώς είναι διαφορετικά τα πράγματα εδώ από το Tartarum. Το ρώτησα και πριν, αλλά δεν αλλάξαμε θέμα. Τι είναι αυτό το διαφορετικό που σου προσφέρει αυτή η συνεργασία από την άλλη ομάδα που έχει ιδρύσει και λειτουργεί τόσα χρόνια? Εντάξει, καταρχάς μιλώ για δύο πολύ διαφορετικά είδη μουσικής. Πρέπει να μας το εξηγήσεις το πώς, για εμάς που δεν ξέρουμε. Πώς να πω. Καταρχάς,
Να πω ότι με τους Τάρταρο παίζουμε metal μουσική που έχουν και κάποια κοινά, αν τα σπάσεις λίγο παραπάνω, αλλά καταρχάς έχεις διαφορετική θεματολογία. Η ιδέα project είναι πιο ακουστική μουσική, ειδικά πριν πω εγώ με ηλεκτρικό μπάσο. Ήταν καθαρά ακουστικό project, που κάτι που κάνει και τις ηχογραφήσεις, παρουσιάσεις, πολλά διαφορετικές. Ναι. Αλλά το κυρία διαφορά τους είναι το συναίσθημα που βγάλει η κάθε μουσική. Επειδή όπως ξέρουμε η μουσική συναίσθημα. Το συναίσθημα που βγάλεις στην κάθε μπάντα πολλά διαφορετικό. Με τους ιδέων δεν έχω γράψει μουσική, όπως κάνουμε τους Τάρταρου, ακόμα. Σήκωσε και το φρύδι, το είδες, Είναι ένα από τα θέματα που συζητάμε τις προάλλες. Λέμε ότι μόλις ολοκληρωθεί ο πρώτος κύκλος του, περιμένουμε από ένα... το κάτι παραπάνω. Ναι. Δηλαδή, πώς παίρνετε τις αποφάσεις αυτές για το ποιος θα γράψει? Μου είχες πει, Βαγγέλη, και συγγνώμη που σε διακόπτω, μου είχες πει ότι όλα αυτά τα κομμάτια ήρθαν όλα μαζί σαν ένα έργο. Δεν ήταν σταδιακός ο τρόπος. Είναι αλήθεια αυτό. Βγήκανε τα κομμάτια αυτά τα τελευταία περίπου 2 με 2,5 χρόνια πριν από την δημιουργία του δίσκου, και όντως βγήκανε μέσα μου σαν ένα έτσι, μικρό Big Bang. Μέχρι τότε είχα γράψει πολύ λίγα πράγματα, κυρίως δισκογραφικά δεν έχω συμμετάσχει σε οτιδήποτε άλλο. Οι μουσικές που έγραφα ήταν για performances, όπως είπες προηγουμένως, για παραστάσεις αφήγησης, έχω γράψει μουσική για θέατρο κτλ. Όμως έχεις ανάγκη μεγάλη να επικοινωνήσεις πράγματα εδώ. Ναι. Γενικότερα με τη δουλειά σου, αλλά... Κοίτα, είμαστε ένα συγκρότημα πανδημικό. Είμαστε ένα συγκρότημα που άντεξε μέσα στον COVID. Αναγκαστήκαμε με τον Ούγκο να μην κάνουμε πρόβες για μεγάλο διάστημα, όπως και χιλιάδες άλλοι μουσικοί και εκατομμύρια σε όλο τον κόσμο. Αλλά σκέψου ότι τι σημαίνει αυτό για ένα project σαν το Ιδέων, έτσι τόσο ετερόκλητο και εκλεκτικό, εν τη γενέση του, να σε χτυπάει η πανδημία. Πριν από την πανδημία είχαμε συσσωρευμένες εντάσεις, οι οποίες βλέπω να εξακτηνώνονται ακόμα προς το μέλλον, παγκοσμίως, όχι, δεν μιλάω μόνο για την Κύπρο. Και στην Ελλάδα από όπου έρχομαι. Υπάρχει μια ένταση η οποία εκρήγνεται από εδώ, από εκεί, κάθε τρεις και λίγο, με πολέμους, με οικονομικές κρίσεις, με κοινωνικές συγκρούσεις. Και νομίζω ότι μέσα μου έβραζε όλο αυτό το πράγμα. Και επειδή όντως τα κομμάτια έχουν ένα πολύ συγκεκριμένο κοινωνικό πρόσημο, χωρίς, ελπίζω, ξαναλέω, να γίνονται διδακτικά ή να επιβάλλουν, ας πούμε, μια άποψη. Εντάξει, είμαι και ένας άνθρωπος που με απασχολεί πάρα πολύ ιστορία, από πολύ μικρός, έτσι... Χαρακτηριστικό, ναι. Διαβάζω αρκετά στην ιστορία και νομίζω ότι με καθορίζει. Τις προάλλες ήμουνα στο Μαουτχάουζεν, στην Αυστρία, στο στρατόπεδο εξόντωσης. Δεν φεύγεις ίδιος από εκεί? Είναι ένα πράγμα που ακόμα το έχω αφήσει λίγο στην άκρη, γιατί αν το σκέφτομαι κάθε μέρα νιώθω ότι μπορεί να πάρω αποφάσεις που δεν θέλω. Σε καταλαβαίνω. Δεν μπορείς να το διαχειριστείς. Πρέπει να περάσει καιρός και απόσταση, ναι. Και τότε, γι' αυτό λέω, δεν σ' αφήνει ίδιο. Ναι. Φεύγεις αλλιώς. Αυτό το λέω γιατί π.χ. σε ένα από τα κομμάτια του δίσκου είναι η Κάνδανος, που αναφέρεται στο ολοκαύτωμα της Κάνδανος στην Κρήτη, που ισοπαίδωσαν οι Ναζί ένα ολόκληρο χωριό, εκτέλεσαν εκατοντάδες ανθρώπους κτλ. Αλλά το λέω γιατί άλλο είναι να διαβάζεις, άλλο είναι να γράφεις, άλλο να σ' αρέσει η Κρήτη και η μουσική της και να αναζητείς την ιστορία, και άλλο κάποια πράγματα να τα βλέπεις από κοντά. Εκεί δοκιμάζεσαι συλλήβδιν, εκβαθέων, ναι. Οριζοντίως και καθέτος.
Και είμαι ανοιχτός στο να δω αν αυτά που γράψαμε στον πρώτο δίσκο, που εγώ τα θεωρώ ένα έργο και μια σύνθεση και ανταποκρίνονται στα νέα μου βιώματα. Μου κάνεις πολύ καλή γέφυρα για την επόμενη ερώτηση που ήθελα να κάνω, που είναι τι απήχηση περιμένετε να έχουν τα κομμάτια αυτά, η δουλειά σας γενικότερα. Γιατί πολλές φορές αυτό που είπες πριν, δηλαδή άμα θέλουμε να πούμε τα δυο άκρα, θα πούμε ένας μεταλλάς και ένας παραδοσιακός. Εδώ βλέπουμε να δίνει έμπνευση το ένα στο άλλο. Δεν ξέρω πώς είναι. Δεν ξέρω πώς είναι και για το κοινό. Περιμένετε να έχουν απήχηση, βρίσκεται ότι θα είναι δύσκολο. Τι είδατε ως τώρα? Μέχρι τώρα έχουμε κάνει μία σειρά αρκετών live για το χρόνο ύπαρξής μας και σε Ελλάδα και σε Κύπρο. Μία έτσι, μία αλλιώς είναι, να σου πω την αλήθεια τα πράγματα, με την έννοια ότι είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Το γνωρίζουμε αυτό. Ωστόσο δεν είναι ούτε ελιτίστικο, ενώ δεν αφήνει έξω. Όχι, σε καμία περίπτωση. Ναι. Θεωρώ ότι είναι κάτι πολύ λαϊκό, με την πολύ καλή έννοια. Αρκεί να σε ενδιαφέρει ο διπλανός σου. Δεν ξέρω αν είναι κομμάτια. Ξέρεις, για να έρθει κάποιος σε ένα live μας να ακούσει, να βάλει το δίσκο να τον ακούσει, είτε ηλεκτρονικά που κυκλοφορεί επίσης ηλεκτρονικά, πρέπει να πάρει την ίδια απόφαση που θα έπαιρνε αν πήγαινε στο θέατρο. Ή που θα πήγαινε να δει μια ταινία ή να βάλει μια ταινία στο σπίτι του. Θα του πει μια ιστορία. Ναι, με την ίδια λογική εμείς περιμένουμε ο κόσμος να ανταποκριθεί. Δηλαδή να μας προσεγγίσει, παίρνοντας μια συνειδητή απόφαση ότι θα πάω να ακούσω κάποιες ιστορίες και κάποια σχόλια πάνω σε αυτές τις ιστορίες και είμαι ελεύθερος να κρίνω. Να ακούσουμε ακόμα κάτι, είναι σημαντικό. Jam Lab, θέλετε να πείτε πώς βρεθήκατε εκεί, Αλέξη? Καταρχάς, το Jam Lab ήταν ο λόγος που γνωριστήκαμε με τον Βαγγέλη. Να πω ότι το Jam Lab το είχαμε ξεκινήσει πέρσι, όπου τότε ακόμα δούλευα στο Digital TV μαζί με δύο συνεργάτες μου, τον Μάνουελ Τσαγκαρδίνη και τον Κυριάκο Κιτέου, που μαζί είπαμε να δημιουργήσουμε μια εκπομπή που να επιδείξουμε τη μουσική σκηνή που έχει η Κύπρος. Χωρίς να το κλείσουμε σε έναν είδος. Φέρναμε από jazz μέχρι metal, μέχρι κριτική μουσική, μέχρι τα πάντα. Λατίν. Ναι, λατινική μουσική που ήρθε και ο Χιούκο μερικές φορές. Έχει μπάντα Latin, του Stang Latino. Ναι, βέβαια. Παίζεις σε ένα συγκρότημα. Ναι. Στις αρχές που ψάχναμε να βρούμε παρουσιαστή για ένα εκπομπή, το όνομα του Βαγγέλη εμφανίστηκε 3-4 φορές μπροστά μου. Στη αρχή ήμουν σκεπτικός, επειδή είχα ξανακούσει για το Ideon Project και ήθελα να τους φέρω στην εκπομπή. Και σκέφτομαι ότι αν φέρω τον Βαγγέλη, δεν θα μπορώ να φέρω τους Ideon. Σε φάει τέχνη σου τελικά. Τελικά κατάληξε να φέρουμε και παρουσιαστή και να παίξουμε. Και να κλείσουμε και την πρώτη σεζόν με εμάς. Ναι. Που εγώ εμφανίστηκα με το λαό του στα χέρια στο τελευταίο επεισόδιο. Ούτε εγώ περίμενα μέχρι το τέλος της σεζόν να βρεθούμε και οι δύο μπροστά από τις κάμερες. Είμαστε προσωπικά πιο συνηθισμένος πίσω από τις κάμερες. Πήγαμε το αρκετό καιρό. Κάπως έτσι γνωρίζω τον Βαγγέλη. Μάλιστα. Πάμε να ακούσουμε ακόμα ένα κομμάτι.
Βαστίκελε, στο νησί στραφείτε, με δίκοχον Βαστίκελε, στο νησί στραφείτε. Τεσί πεθκές παπάγγελεν, ολόρκας ένα γάλαν, με ένα τσακουί χαράξασης που βάρος δυνάμω. Μαδρίτη στο χειρό, ναι καλυστή, καλή ευκή. Πεγιώτισσας που τον καμών, μέσα στα στήθια κρύφκη. Πεγιώτισσας που τον καμών, μέσα στα στήθια κρύφκη. Τεσί πεθκές παπάγγελεν, ολόρκας ένα γάμον, με ένα τσακουί χαράξασης του βάρος δυνάμω. Από αυτό το υπέροχο άκουσμα και από αυτά όλα που μας είπατε για τη δουλειά σας, αν σκεφτώ ότι εσύ έρχεσαι από το χώρο του metal και εσύ έχεις group Latin music εδώ στην Κύπρο, πες μας γι' αυτό λίγο. Είναι απίστευτη η σύνθεση που γίνεται για να φτάσουμε σε αυτό. Ναι, το συγκρότημα λέγεται Tang Latino και είναι ένα συγκρότημα με Latin people. Είναι όλοι Λατίνοι. Είναι ο τραγουδιστής ο Πέδρο, saludos, Edgardo, guitarristas, and Marco, the violin player. All of them are from Argentina. And we make this combination of Latin rhythms. Και είμαι πολλά χαρούμενος επειδή μπορώ να μιλώ με τούτο ισπανικά, which is my language. Ναι. Και παίζετε κάνετε live, που εμφανίζεστε, που σας βρίσκει κάποιος, αφού κάναμε την παρένθεση να τη συμπληρώσουμε, να δώσουμε την πληροφορία. Ναι, κάνουμε live, δυστυχώς με το Μοντιάλ και με το καιρός που βρέχει. Σταματήσαμε λίγο στην εστιατόριο που παίξαμε κάθε Κυριακή, που είναι, μπορώ να πω το όνομα, που είναι Por favor, Ragazzo Κωνσταντίνο. Ναι, κάθε Κυριακή παίξαμε αυτό το εστιατόριο, αλλά με το Μουντιάλ και ύστερα με τα Χριστούγεννα, το πρώτο χρονιά. Σιγά σιγά θα επανέλθει. Ναι, αλλά νομίζω... Θέλω να ρωτήσω, μια και είπαμε, πώς μπορεί κάποιος να σας βρει, γιατί μιλάμε τόση ώρα, λέμε τι γίνεται. Για πες, και τον δίσκο. Ναι. Τα βασικά και τα κλασικά στο social media, στη σελίδα μας στο Facebook Ιδέων Project, με ελληνικούς στο Ιδέων, με λατινικούς στο Project. Στο Instagram επίσης, το κανάλι μας στο YouTube και στο Spotify. Και σε μια σειρά άλλων πλατφορμών που έχει ανέβει, πρέπει να το πούμε γι' αυτό, έχουμε ανεβάσει όλο το δίσκο με ελεύθερη πρόσβαση για να το ακούσει όποιος θέλει, χωρίς να καταβάλει οτιδήποτε, σε όλες τις πλατφόρμες. Είναι εντυπωσιακό αυτό. Είναι νομίζω η φυσική απόφαση μιας ομάδας που θέλει να επικοινωνήσει. Ναι. Έχει το κόστος του για μας, αλλά προσπαθούμε, όλοι μας έχουμε και το βιοπορισμό μας και τις δουλειές μας, τις άλλες εννοώ, οπότε αποφασίσαμε ότι είναι πολύ κρίμα κάτι που για μας είναι τόσο ιδιαίτερο και συγκινητικό να μην επικοινωνηθεί με αυτόν τον τρόπο. Ο δίσκος σε φυσική μορφή, σε CD, διατίθεται
Αυτός δυστυχώς όχι δωρεάν, γιατί αναλάβαμε ένα κόστος το οποίο έτσι, πρέπει να καλυφθεί, να το πω έτσι. Αλλά οποιοδήποτε και οποιοδήποτε θέλει να τον αποκτήσει, να πούμε ότι τα εικαστικά του ανήκουν στον Αργύρη Αθανασιάδη, έναν υπέροχο graphic artist από την Αθήνα. Και στον δίσκο έχουν συμμετάσχει κάτι που δεν αναφέραμε πριν. Έχουμε και έτσι πάρα πολύ σημαντικές συνεργασίες για εμάς. Συμμετέχει μεταξύ άλλων ο διεθνώς καταξιωμένος, και να πρωτοπώ γι' αυτό, είναι Φρέν Λόπεζ, πολυοργανίστας από τη Βαλένθια που παίζει σε όλο τον πλανήτη με διάφορα είδη, έτσι, με διάφορους μουσικούς από διάφορα είδη. Ο Λοίκ Μπλεζάν με την Ιρλανδική γκάιντα από τη Βρετάνη της Γαλλίας. Ο Παναγιώτης Ολάρκου, ο σκηνοθέτης, ο οποίος ανέσυρε την τρομπέτα που είχε να παίξει πολλά χρόνια. Μπράβο που τον καταφέρατε. Η Μαρίνα Κατσαρή στο κλαρίνο και η Ρεβέκα Κατσαρή στο τρομπόνι. Οπότε όλοι αυτοί, έλεγα και πριν πώς μπαίνανε και φτιάξαμε κάτι όλοι μαζί. Αυτό λοιπόν το όλοι μαζί μπορεί να διατεθεί σε όποιον και όποιο το θέλει, μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας μέσα από τη σελίδα μας στο Facebook και να το στείλουμε οπουδήποτε στον κόσμο. Σαν το χειμώνα δωρικά, από μακρά το θέρος, από μακρά το θέρος. And death shall have no dominion, no more may gulls cry at their ears, or waves break loud on the seashore, where blue flower may flower no more, lift its head to the blows of the rain. Though they be mad and dead as nails, heads of the characters hammer through daisies. Για να δίλε ήλιε λάμαψε και δώσ' μου, ναι και δώσ' μου, για να λιώσουνε, για να λιώσουνε. Για να λιώσουνε τα χιόνια απ' τα φτερά, τα φτερά μου. Πολύ σύντομα, τι είναι αυτό που θέλετε να μείνει από το Ιδέον? Αυτές οι τρεις... Δεν ξέρω, και στους τρεις απευθύνεται το ερώτημα. Απλά ο Βαγγέλης προφανώς είναι η φωνή. Εγώ για μια φορά θα είμαι πάρα πολύ σύντομος. Μιλάω φόβα. Για μια φορά θα είμαι πάρα πολύ σύντομος και θα πω αυτά τα τρία χαμόγελα. Και το τέταρτο του Δημητρή που μας βλέπει στην Ελλάδα. Ελπίζω. Και το θέλω. Αλέξη, ναι. Συμφωνώ. Ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω τι προσθέτει ή τι θα ήθελες να ταξιδέψει πίσω στο Μεξικό από αυτό το κομμάτι ή αν έχει ταξιδέψει κάτι. Would you, I'll explain it. Is there something out of this project that you wish to take to Mexico? Ναι, of course. Έχω πολλές φίλους στο Μεξικό που are musicians. And many of them are very curious about this project, and it's a pleasure for me to show them what I'm doing here with my friends, this part, because some of them, they know already what I do with metal music, but this is a bit different, and it's also part of this culture, as we said at the beginning, with the Krita music and the instrument that Vangelis plays and the lyrics and all this is part of this culture, is part of
of my new country, if I could say that. It's part of my new life part that of I want to share also with them, because they are also part of me. Excellent. Thank you. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι αλήθεια πως η μουσική του Ιδέων Project είναι ένας τρόπος, νομίζω, να δείξετε ενδιαφέρον και φροντίδα. Άμα φροντίσετε το κοινό σας και το κάνετε να νιώσει όμορφα και να ελπίσετε τουλάχιστον πως γίνεται αποδεκτό αυτό που στέλνετε προς τα έξω. Και αποδεκτό να μην γίνεται, ας μπούμε σε διάλογο. Ναι, και σας ευχαριστούμε για την ακούραστη προσπάθεια τουλάχιστον. Γιατί εκεί νομίζω τα πράγματα είναι ωραίο να τσιγκλάτε έτσι, με αυτόν τον τρόπο, τον ωραίο. Καλό βράδυ.